Τεύχος 305. Ο απάνθρωπος εκδικείται. Κωμικά και τραγικά πράγματα συμβαίνουν στο σπίτι των μικρών ηρώων. Ο Σπίθας έχει εχμαλωτήσει το Σπουργίτη, τον βοηθό του Γολιάθ, του απάνθρωπου, και ετοιμάζεται να τον ψήσει στο φούρνο για να τον φάει. Φυσικά ο Σπίθας δεν είναι ανθρωποφάγος, αλλά τα κάνει όλα αυτά για να αναγκάσει τον βοηθό του Γολιάθ να μιλήσει και να βοηθήσει το παιδί φάντασμα στον αγώνα του εναντίον του απάνθρωπου. Ρίχνει λοιπόν αλάτι και πιπέρι στο δεμένο Σπουργίτη, μουρμουρίζοντας: «Μανούλα μου, έχω μία όρεξη. Ελπίζω να είναι τρυφερό το κρέας του Σπουργίτη μου». Στο τέλος ο Σπουργίτης τον πιστεύει και από τον τρόμο του δέχεται να συνεργαστεί με το παιδί φάντασμα, αφού του παίρνει την υπόσχεση ότι όχι μόνο δεν θα τον αφήσει να τον φάει ο Σπίθας ψητό, αλλά και ότι θα κάνει ό,τι μπορεί για να τον στείλει στη Μέση Ανατολή για να μην τον σκοτώσουν οι χετλερικοί από εκδίκηση. «Άκουσε», λέει το παιδί φάντασμα. Ο Γολιάθ δεν σκοπεύει πια να χρησιμοποιήσει σπίτια που του είναι γνωστά σε κάποιον άλλον, έστω και αν αυτός ο άλλος είναι ο ίδιος ο φρούραρχος. Φοβάται ότι κάποιος προδίδει σε σένα, παιδί φάντασμα, και ότι χάρη σε μια τέτοια προδοσία έμαθε στις διευθύνσεις των σπιτιών που είχε θέσει στη διάθεσή του το φρουραρχείο. Έτσι θα αναγκαστεί να ψάξει μόνος του να βρει νέο καταφύγιο, ένα καταφύγιο που να μην το ξέρει κανένας. Αυτό δεν είναι και τόσο εύκολο σε μια πόλη που είναι εχθρική για τους Γερμανούς, λέει ο Γιώργος. Αν ο Γολιάθ δεν ξέρει καλά τη γλώσσα, πώς θα συνεννοηθεί? Δεν θα ψάξει και πολύ, λέει ο Σπουργίτης χαμογελώντας πονηρά. Πάει σε δύο μέρη, ή στο δικό μου σπίτι ή σε ένα άλλο σπίτι, όπου μένει ένας Γερμανός αξιωματικός, στενός φίλος του Γολιάθ από τα παιδικά του χρόνια. Τα μάτια του Γιώργου λάμπουν. «Πού είναι το σπίτι σου?» λέει, «και πού είναι το σπίτι του αξιωματικού?» Ο Σπουργίτης δίνει τις δύο διευθύνσεις και προσθέτει: «Ο αξιωματικός λέγεται Βίλι Μποντ, λοχαγός Βίλι Μποντ, και τώρα, παιδί φάντασμα, ελπίζω να κρατήσει το λόγο σου και να με στείλει στην Αίγυπτο». «Όχι, Γιώργο», λέει ο Σπίθας, «πρέπει να τον κρατήσουμε εδώ, ώσπου να βεβαιωθούμε αν μας είπε την αλήθεια. Αν είπε ψέματα, θα μπορέσω τότε να τον ψήσω και να τον φάω, και έχω μια λιγούρα». «Κρατήστε τον εδώ», λέει ο Γιώργος. «Θα πάω να ρίξω μια ματιά στις δύο αυτές διευθύνσεις, και αν είναι έτσι όπως τα λέει, να τον στείλω απόψε στην Αίγυπτο, όπου θα κλειστεί σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης ως το τέλος του πολέμου». Βγαίνει από το σπίτι. Ο Σπίθας λέει στα άλλα παιδιά: «Πηγαίνετε να κοιμηθείτε, παιδιά, θα φρουρήσω εγώ τον αγαπητό μου φίλο Σπουργίτη. Δεν θέλω να του συμβεί τίποτε». Τα παιδιά αποσύρονται στα δωμάτια τους και ο Σπίθας κάθεται μπροστά στο δεμένο Σπουργίτη σε μια πολυθρόνα και αρχίζει να μουσουλάει ένα κομμάτι γαλέρα. Ο φιλαράκος στο σκυλί του Ζουνιού έχει αποσυρθεί μαζί με το αφεντικό του στο δωμάτιο που το Ζούνι έχει μαζί με το διαβολάκο. «Λοιπόν, αγαπητέ μου Σπουργίτη», λέει ο Σπίθας, «θυμάσαι τι όμορφες ώρες πέρασαμε μαζί όταν μου έχωσες τα δάχτυλά σου στα μάτια? Δεν ξέρεις πόσο χαριτωμένος είσαι όταν φέρεσαι τόσο ευγενικά. Τι να σου κάνω όμως, που δεν μπορώ να χτυπήσω έναν υπεράσπιστο άνθρωπο, έστω και αν πρόκειται για ένα κακούργο όπως εσύ. Ελπίζω μόνο να είπες ψέματα στον Γιώργο και να σε παραλάβω εγώ μετά». Ο Σπουργίτης μορφάζει περιφρονητικά. «Κάνεις τον παλικαρά», λέει, «γιατί είμαι δεμένος. Λύσε με, και αν δεν σε κάνω να καταπείς τα λόγια σου, να με λένε Σπουργίτη». Ο Σπίθας γουρλώνει τα μάτια του και τα μάγουλά του γίνονται κατακόκκινα. Ο άλλος συνεχίζει: «Διστάζεσαι, είσαι δειλός, Σπίθα, θρασίδηλος. Φοβάσαι να με λύσεις γιατί ξέρεις ότι θα σε σπάσω το ξύλο. Χαχαχα». Το καθυστερημένο στο μυαλό παιδί τρίζει τα δόντια του από θυμό. «Πολύ καλά», λέει, πέφτοντας στην παγίδα του πονηρού βοηθού του Γολιάθ. «Θα σε λύσω και θα σε τσακίσω στις γροθιές. Έτσι θα μπορέσει να πει κανείς ότι ο Σπίθας έδινε έναν υπεράσπιστο αιχμάλωτο». Σηκώνεται και πηγαίνει κοντά στο Σπουργίτη, παίρνοντας από το τραπέζι ένα μαχαίρι. Αρχίζει να κόβει το σκοινί, χωρίς να αντιληφθεί ότι μόλις ελευθερώνεται, το ένα χέρι του Σπουργίτη απλώνεται με τρόπο και χουφτιάζει ένα βαρύ αγαλματάκι που είναι πάνω στο τραπέζι. Το σηκώνει και το κατεβάζει με δύναμη στο κεφάλι του Σπίθα, που έχει σκύψει στο μεταξύ για να λύσει και τα πόδια του αιχμαλώτου του. Το αδιάκοπο πεινασμένο παιδί αφήνει ένα μακρό σιρτό παραπονιάρικο βογκητό, κλείνει τα μάτια του μουρμουρίζοντας μερικές ακατανόητες λέξεις και σοριάζει τα παλά χάμω με τις αισθήσεις του χαμένες. Ο Σπουργίτης απαλλάσσεται γοργά από τα κομμένα σκοινιά, διασκελίζει το σώμα του Σπίθα και βγαίνει από το σπίτι. Καθώς γυρίζει στο σπίτι του, το παιδί φάντασμα είναι γεμάτο κέφι. Η επίσκεψή του στις διευθύνσεις που του έδωσε ο Σπουργίτης είχε αποτελέσματα. Όπως διαπίστωσε, ο Γολιάθ έχει πραγματικά καταφύγει στο σπίτι του φίλου του, του λοχαγού Μποντ. Τώρα ο Γιώργος και η πατριωτική οργάνωσή του θα μπορέσουν να θέσουν επιτέλους εκτός μάχης το φοβερό πράκτορα του Χίτλερ που τόσο αίμα Ελλήνων έχει χύσει.
Όταν φτάνει στην πόρτα του σπιτιού του, ο Γιώργος σταματάει και ζαρώνει τα φρύδια του. Η πόρτα δεν είναι εντελώς κλειστή. Ένα συναίσθημα ανησυχίας τον κυριεύει. Ένα κακό προαίσθημα. Κάτι έχει συμβεί, κάτι άσχημο. Μπαίνει μέσα, ορμάει στο σαλόνι και βλέπει το Σπίθα, ξαπλωμένο χάμω, να κοιμάται βαθιά. Το κεφάλι του είναι ακουμπισμένο μέσα σε μια λιμνούλα αίμα. Το καθυστερημένο στο μυαλό παιδί με το αχόρταγο στο μάχη μουρμουρίζει στον ύπνο του. Αχ, πόσο νόστιμο που είναι το κρέας σου, Σπουργίτη. Δεν το φανταζόμουν ποτέ πως είναι τόσο νόστιμο το κρέας σου. Είναι καλύτερο και από ένα γουρνόπουλο. Φίλε, δώσε μου ένα κομμάτι τυρί, γρήγορα, και ψωμί και... Ο Γιώργος βλέπει επίσης ότι η καρέκλα, όπου ήταν δεμένος ο Σπουργίτης, είναι άδεια και ότι έχουν μείνει μόνο τα κομμάτια του σκοινιού που έδαινε τον βοηθό του Γολιάθ και σκύβει πάνω στο Σπίθα. Τον ανασηκώνει και του λέει: Σπίθα, Σπίθα, τι συνέβη? Ο Σπίθας ανοίγει τα μάτια του, κοιτάζει γύρω και απαντάει: Τι συμβαίνει? Αυτό σε ρωτάω κι εγώ. Τι συμβαίνει? Ποιος σε χτύπησε στο κεφάλι? Πού είναι ο Σπουργίτης? Ένα σπίτι γκρεμίστηκε ξαφνικά πάνω στο κεφάλι μου, απαντάει ο Σπίθας. Όσο για το Σπουργίτη θα σου πω κάτι, αλλά μη θυμώσεις. Λέγε, δεν θα θυμώσω. Τον έφαγα. Ο Γιώργος γουλώνει τα μάτια του και το αίμα φεύγει από το πρόσωπό του. Τον έφαγες, φωνάζει, τρελάθηκε Σπίθα. Πότε τον έφαγες και πού? Και ρίχνει μια ματιά γύρω και δεν μπορεί να μην συγκρατήσει ένα χαμόγελο. Παραλίγο να πιστέψει ότι πραγματικά ο Σπίθας έφαγε το βοηθό του Γολιάθ. Καταλαβαίνει τι έχει συμβεί. Ο Σπουργίτης κατάφερε, άγνωστο πώς, να λυθεί, έριξε ανέστο το Σπίθα και έφυγε. Και ο Σπίθας είδε στον όνειρό του ασφαλώς ότι έφαγε το Σπουργίτη. Μα δεν είναι ώρα για τέτοιες σκέψεις. Ο Σπουργίτης ραπέτευσε και ο κίνδυνος είναι μεγάλος. Σίγουρα ο βοηθός του Γολιάθ θα έχει σπεύσει να ειδοποιήσει τον κύριό του και αυτό σημαίνει δύο πράγματα. Πρώτον, ότι ο Γολιάθ θα αλλάξει πάλι σπίτι και θα χαθούν για μία ακόμη φορά τα ίχνη του. Και δεύτερον, ότι θα τρέξει να αποκλείσει τα Ελληνόπουλα μέσα στο ίδιο του το σπίτι. Κατερίνα, φωνάζει, Διαβολάκο, Ζουζούνι, σηκωθείτε αμέσως. Και βοηθάει το Σπίθα να ανασηκωθεί. Εξετάζει το τραύμα του, βλέπει ότι δεν είναι αξιολόγου, ενώ τα άλλα παιδιά ντύνονται, του βάζει όδιο. Πρέπει να φύγουμε αμέσως, παιδιά, λέει. Ο βοηθός του Γολιάθ δραπέτευσε και σίγουρα θα φτάσουν σε λίγο εδώ οι Γερμανοί με τον απάνθρωπο επικεφαλής. Κουραφέξαλα, μουρμουρίζει ο Σπίθας. Ο Σπουργίτης δεν τραπέτευσε. Τον έφαγα, σου λέω. Τον έφαγα πιστό. Πάμε, παιδιά, λέει ο Γιώργος χωρίς να δώσει σημασία στα λόγια του Σπίθα. Είναι αργά πια, Γιώργο, λέει ο Διαβολάκος, που κοιτάζει έξω από το παράθυρο. Οι φίλοι μας έφτασαν κιόλας. Κοίταξε. Ο Γιώργος ρίξει το παράθυρο και κοιτάζει έξω. Στο μισοσκόταδο της αυγής διακρίνει ίσκιους να κινούνται στον δρόμο μπροστά στο σπίτι. Είναι Γερμανοί. Ανάμεσά τους κυκλοφορεί ένας ίσκιος πιο πλατής και πιο ψηλός από τους άλλους, ο ίσκιος του Γολιάθ. Δίπλα του βαδίζει ο Σπουργίτης. Το παιδί φάντασμα τρέχει στο πίσω μέρος του σπιτιού που βλέπει σε έναν άλλο δρόμο πιο στενό και πιο έρημο από τον πρώτο. Άλλοι Γερμανοί κινούνται εκεί. Το σπίτι είναι κυκλωμένο. Η θέση μας είναι πολύ δύσκολη, λέει το παιδί φάντασμα με ηρεμία στους φίλους του. Δύο πράγματα μας μένουν. Είναι να πολεμήσουμε ώσπου να σκοτωθούμε όλοι ή να προσπαθήσουμε να ξεφύγουμε από την ταράτσα. Θα δοκιμάσουμε πρώτα το δεύτερο. Δίπλα του Σπίθας αφήνει μια κραυγή έκπληξης καθώς κοιτάζει και αυτός έξω. Μανούλα μου, ο Σπουργίτης. Πώς γίνεται και είναι ζωντανός, αυτόν έφαγα? Περίεργο πράγμα, πολύ περίεργο. Λες, Γιώργο, να είναι το φάντασμά του? Άφησε τις ανοησίες, Σπίθα. Ελάτε, παιδιά. Απ' έξω μια φωνή που θυμίζει βροντί, η φωνή του Γολιάθ, μου γκρίζει. Παιδί φαντάσμα παραδόσου, το σπίτι είναι κυκλωμένο από παντού. Ο Γιώργος δεν απαντάει. Ανεβαίνει μαζί με τα άλλα παιδιά στην ταράτσα του σπιτιού από μια εσωτερική σκάλα. Δύο κτίρια υψώνονται από τη μία και από την άλλη πλευρά του σπιτιού. Τα κτίρια αυτά ξεπερνούν το σπίτι των παιδιών κατά δύο ολόκληρα πατώματα. Ο Γιώργος ρίχνει μια γοργή ματιά και ξετυλίγει από τη μέση του ένα πολύ λεπτό, πολύ μακρύ και πολύ στέρεο σκηνή, στην άκρη του οποίου είναι στερεωμένος ένας γάτζος. Στριφογυρίζει το γάτζο πάνω από το κεφάλι του και τον εξφεντονίζει προς τα επάνω, προς την ταράτσα ενός σπιτιού. Ο γάτζος ταξιδεύει στον αέρα, παρασύροντας το σκηνή ξοπίσω του και πηγαίνει και εγκιστρώνεται στο πεζούλι της ταράτσας. Κατερίνα, λέει, Διαβολάκο και Ζουζούνι, ανεβείτε. Ο Σπίθας και εγώ θα ανέβουμε στην άλλη ταράτσα και θα προσπαθήσουμε να τραβήξουμε προς τα εκεί την προσοχή των Γερμανών για να σας δώσουμε τον καιρό να ξεφύγετε. Έπειτα εσείς θα χτυπήσετε φεύγοντας από τα ανώτερα τους Γερμανούς για να μας δώσετε την ευκαιρία να ξεφύγουμε με τη σειρά μας.
Τα παιδιά υπακούουν και σκαρφαλώνουν το ένα μετά το άλλο με τη βοήθεια του σκοινιού. Όταν φτάνουν επάνω, ξεγκιστρώνουν το γάτζο και το ρίχνουν κάτω. Ο Γιώργος αρπάζει το γάτζο στον αέρα και τον πετάει προς την ταράτσα του άλλου σπιτιού. Οι Γερμανοί που έχουν την προσοχή τους στραμμένη προς το σπίτι του παιδιού φάντασμα δεν αντιλαμβάνονται αυτά που συμβαίνουν ψηλά πάνω από τα κεφάλια τους μέσα στο μισοσκόταδο της αυγής. Ο Γιώργος και ο Σπίθας φτάνουν στην ταράτσα χωρίς να γίνουν αντιληπτοί και, σκύφοντας πάνω από το πεζούλι, διακρίνουν κάτω στον δρόμο το Γολιάθ και το Σπουργίτη να πλησιάζουν στην πόρτα του σπιτιού με προφυλάξεις. Οι άλλοι Γερμανοί έχουν πιάσει θέσεις γύρω, πίσω από τους κορμούς στο δέντρο, πίσω από τους στήλους και μέσα σε πόρτες σπιτιών. «Παιδί φάντασμα», φωνάζει ο Γολιάθ, «παραδώσου. Αν δεν απαντήσει ένα λεπτό, θα την έξουμε το σπίτι στον αέρα. Απάντησε, παιδί φάντασμα». «Απάντηση θέλει», μουρμουρίζει ο Σπίθας. «Να λοιπόν η απάντηση». Έχει μαζέψει από χάμω μια μικρή γλάστρα, όπου είναι φυτεμένη μια γαριφαλιά και τη σηκώνει, τη ζυγίζει και πριν ο Γιώργος προλάβει να τον εμποδίσει, την αφήνει να πέσει. Η γλάστρα σκίζει τον αέρα γοργά και πηγαίνει και προσγειώνεται πάνω στο κεφάλι του απάνθρωπου. Αυτό που εξακολουθεί είναι πολύ κωμικό. Η γλάστρα κομματιάζεται πάνω στο ογκώδες κεφάλι του κολοσσού και τα κομμάτια της σκορπίζονται γύρω. Το χώμα μαζί με το φυτό μένει πάνω στο κεφάλι του σαν κωμικό γυναικείο καπέλο. «Χαχαχα», κάνει ο Σπίθας. «Τι όμορφος που είναι ο Γολιάθ. Πού ψωνίζεις καπέλα, απάνθρωπε?» Ο Γολιάθ τρεκλίζει, ζαλισμένος από το χτύπημα, μα δεν πέφτει. Κατορθώνει να διατηρήσει την ισορροπία του και τις αισθήσεις του και φωνάζει δείχνοντας προς τα πάνω. «Πυρ». Αυτόματα και πιστόλια αρχίζουν να τραγουδούν το τραγούδι του θανάτου και εκατοντάδες σφαίρες ταξιδεύουν στον αέρα σαν θυμωμένες μέλισσες, αναζητώντας τα κορμιά των δύο τολμηρών παιδιών που αγωνίζονται για την ελευθερία της πατρίδας τους. «Μανούλα μου», βογκάει ο Σπίθας, «θα μας πετύχει καμιά σφαίρα και θα μας κάνει να μην μπορούμε να φάμε και να πεθάνουμε έτσι από την πείνα». Σκύβουν πίσω από το πεζούλι για να προφυλαχτούν, βγάζουν τα πιστόλια τους και απαντούν στους πυροσβολισμούς των Γερμανών. Στο μεταξύ, ο Γιώργος έχει στημένο το αυτί του και ξαφνικά τα μάτια του λάμπουν από χαρά. Από κάπου πιο μακριά, πυροσβολισμοί φτάνουν ως τα αυτιά τους. Είναι η Κατερίνα και τα άλλα παιδιά που κατάφεραν να ξεφύγουν απαρατήρητα και τώρα χτυπούν τους Γερμανούς από πίσω. Κάτω στον δρόμο, οι Γερμανοί έχουν σαστήσει. Δεν ξέρουν τι ακριβώς συμβαίνει και νομίζουν ότι οι δυνάμεις πατριωτών έχουν φτάσει για να βοηθήσουν το παιδί φάντασμα. Σκορπίζουν, πιάνουν θέσεις μακριά από το σπίτι και περιμένουν την επίθεση. Ο Γιώργος δεν χάνει την ευκαιρία. Μαζεύει το σκοινί με το γάτζο, τρέχει στην αντίθετη πλευρά της ταράτσας, αγκιστρώνει το γάτζο στο πεζούλι και μαζί με το Σπίθα γλιστράει στο δρομάκο που έχει μείνει τώρα έρημος, γιατί οι Γερμανοί έχουν τρέξει να βοηθήσουν τους άλλους που νομίζουν ότι θα υποστούν από στιγμή στη στιγμή επίθεση των πατριωτών. Τα δύο παιδιά απομακρύνονται γοργά, μα όταν φτάνουν στη γωνία, ο Γιώργος σταματάει και λέει στο Σπίθα: «Πήγαινε να βρεις την Κατερίνα και τα άλλα παιδιά και οδήγησέ τους στο Κρυσφύγε το 9. Φύγε». «Μανούλα», μουρμουρίζει ο Σπίθας. «Και τι θα κάνεις, Γιώργο?» «Θα προσπαθήσω να παρακολουθήσω το Γολιάθ όταν φύγει από εδώ. Δεν πρέπει να χάσω την ευκαιρία αυτή». Ο Σπίθας απομακρύνεται και ο Γιώργος, γλιστρώνοντας μέσα στο μισοσκόταδο σαν αληθινό φάντασμα, πηγαίνει και κρύβεται σε ένα μέρος από όπου μπορεί να παρακολουθήσει τις κινήσεις του Γολιάθ και του βοηθού του. Για μερικά λεπτά οι Γερμανοί μένουν ταπουρωμένοι περιμένοντας την επίθεση που όμως δεν έρχεται. Έπειτα η φωνή του Γολιάθ αντυχεί σαυροντή. «Μας γέλασαν, την πάθαμε σαν αρχάρι. Ήταν ένα κόλπο αυτό για να μας αποσπάσουν την προσοχή και να βρουν την ευκαιρία να φύγουν. Στο σπίτι». Υπόκοφα χτυπήματα αντυχούν και η πόρτα του σπιτιού πέφτει προς τα μέσα. Οι Γερμανοί σορμούν, αλλά βγαίνουν έπειτα από λίγο με άδεια τα χέρια. Άλλοι μπαίνουν πάλι χωρίς αποτέλεσμα. Τέλος ο Γολιάθ συγκεντρώνει τους ανθρώπους στον δρόμο και λέει: «Δυστυχώς μας ξέφυγαν. Το παιδί φάντασμα είναι πολύ πιο πονηρό από ό,τι φανταζόμουν. Ας είναι, την ερχόμενη φορά θα τα πούμε καλύτερα. Στα αυτοκίνητα τώρα». Στο βάθος του δρόμου είναι σταματημένα 3 αυτοκίνητα, τα 2 φορτηγά και το τρίτο μικρό επιβατικό. Σίγουρα, σκέπτεται ο Γιώργος, αυτό θα είναι το αυτοκίνητο του Γολιάθ. Μέσα στο μισοσκόταδο της αυγής, κλειστώντας σύριζα στους τοίχους, πλησιάζει στο αυτοκίνητο που είναι σταματημένο πίσω από τα φορτηγά. Πηδάει και κάθεται στη σχάρα του. Τα παίζει έτσι όλα κορώνα γράμματα. Αν τον πάρουν είδηση οι Γερμανοί, είναι χαμένος. Αν όμως δεν τον αντιληφθούν, τότε θα μάθει που μένει ο Γολιάθ, ποιο είναι το νέο καταφύγιό του. Είναι τυχερός, οι Γερμανοί δεν αντιλαμβάνονται τίποτε. Μπαίνουν στα αυτοκίνητά τους που ξεκινούν το ένα πίσω από το άλλο, χωρίς να δουν το τολμηρό παιδί που έχει σκαρφαλώσει στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου του Γολιάθ. Σε λίγο τα 2 αυτοκίνητα χωρίζουν το ένα από το άλλο και ο Γολιάθ κατευθύνεται προς τις δυτικές συνοικίες της Αθήνας, προς την Κολοκυνθού. Εκεί, κοντά στο δημόσιο
Καπνοκοπτήριο, στρίβει δεξιά, μπαίνει σε ένα στενό δρόμο και σταματάει μπροστά στην αυλόπορτα ενός σπιτιού. Πριν καλά το αυτοκίνητο σταματήσει τελείως, ο Γιώργος πηδάει ελαφρά από την πίσω σχάρα του και χώνεται στο κύλωμα της γειτονικής πόρτας. Ο Γολιάθ και ο Σπουργίτης βγαίνουν από το αυτοκίνητο. «Αυτό είναι το νέο μου σπίτι, Σπουργίτη», λέει ο γίγαντας. «Δεν θα το ξέρει κανένα στον κόσμο εκτός από σένα. Επιμένω, σαν το μάθει το παιδί φάντασμα, θα πει ότι εσύ το είπες και ότι θα σε σκοτώσω αλίπητα σαν προδότη. Πάμε τώρα». Βγάζει ένα κλειδί από την τσέπη του, ξεκλειδώνει την πόρτα και μπαίνουν μέσα. Ο Γιώργος γυρίζει και απομακρύνεται. Στα χείλη του είναι χαραγμένο ένα χαμόγελο θριάμβου. Μα το χαμόγελο αυτό θα γινόταν μορφασμός τρόμου αν έβλεπε εκείνη τη στιγμή αυτό που γίνεται πίσω του. Ο Γολιάθ και ο Σπουργίτης ξαναβγαίνουν από το σπίτι και αρχίζουν και παρακολουθούν το παιδί φάντασμα από μακριά. Δεν τολμούν να πλησιάσουν και να επιτεθούν, γιατί ξέρουν ότι ο Γιώργος είναι οπλισμένος και ότι μπορεί να βρει υποστήριξη από τους διαβάτες που έχουν αρχίσει να κυκλοφορούν στους δρόμους. Περιμένουν την ευκαιρία. Περιμένουν να φανεί καμία γερμανική περίπολος για να ορμήσουν πάνω στο τρομερό Λινόπουλο και να το συλλάβουν. Μα δεν είναι τυχεροί. Διασχίζουν τη μισή Αθήνα και φτάνουν τελικά στο σπίτι του παιδιού φάντασμα, δηλαδή στο νέο καταφύγιο, όπου έχει στο μεταξύ στείλει τα άλλα παιδιά χωρίς να συναντήσουν περίπολο. Βλέπουν τον Γιώργο Θαλάσση να μπαίνει στο σπίτι και να κάνουν ένα μικρό πολεμικό συμβούλιο. «Να πάω να ειδοποιήσω το φρουραρχείο», λέει ο Σπουργίτης. «Όχι, πρέπει να δράσουμε μόνοι και μάλιστα αυτή τη στιγμή. Μπορεί να μυριστεί κάτι το καταραμένο παιδί φάντασμα και να γίνει πάλι καπνός μαζί με τους φίλους του. Είδες με ποιο τρόπο κατόρθωσε όχι μόνο να ξεφύγει από τα χέρια μας, αλλά και να μας παρακολουθήσει και να μάθει το νέο μας καταφύγιο». «Με ποιο τρόπο θα δράσουμε?» ρωτάει ο Σπουργίτης, σαλεύοντας κομικά τη μεγάλη μύτη του. «Θα ορμήσουμε μέσα ευνηδιαστικά και θα το τσακίσουμε, πριν προλάβουν να αντισταθούν. Δεν προλαβαίνει να αποτελειώσει τη φράση του και από το σπίτι ορμούν έξω ο Γιώργος και ο Σπίθας. Και αντί να ευνηδιάσουν τα Ελληνόπουλα, οι δύο πράκτορες του Χίτλερ ευνηδιάζονται αυτοί. Ο Γιώργος ρίχνεται πάνω στον κατάπληκτο Γολιάθ και το χτυπάει στο λαιμό, πάνω στο λαρύγγι και με την κόψη της παλάμης του, σαν να είχε σπαθεί. Ο κολοσσός αφήνει ένα μουγκριτό πόνο και λύσας και πνίγεται αμέσως, γιατί μειώνει του λαιμού του σπόντα και το λαρύγγι του κλείνει. Τα μάτια του πάνε να πεταχτούν από τις κόκκες του και το κορμί του, ανίκανο να κάνει την παραμικρή κίνηση, τρέμει σπασμωδικά, σαν να περνά από μέσα του ηλεκτρικό ρεύμα. Ο Γιώργος τον πιάνει από το γιακά και τον οδηγεί μέσα στο σπίτι, χωρίς να προβάλλει καμία αντίσταση ο Γολιάθ. Εκεί τον δένει πάνω σε μια καρέκλα. Στο μεταξύ ο Σπίθας έχει αρπάξει το Σπουργίτη, τον έχει σηκώσει στον αέρα πάνω από το κεφάλι του και τον στριφογυρίζει εφαρμόζοντας το αεροπλανικό κόλπο. Έπειτα τον πετάει μακριά και ο σκληρός βοηθός του Γολιάθ πέφτει πάνω στο πεζοδρόμιο και μένει ακίνητος εκεί με την αισθήσεις τους χαμένες. «Μανούλα μου», βογκάει ο Σπίθας, «αυτό έγινε για να μάθεις να κυκλοφορείς ανάμεσα στους ζωντανούς, αφού σε έφαγα». Το καθυστερημένο παιδί πιστεύει ακόμη ότι το όνειρο που είδε ότι έφαγε το Σπουργίτη ψητό ήταν πραγματικότητα. Σηκώνει τον ανέστητο αντίπαλό του στον ώμο του και το κουβαλάει μέσα στο σπίτι. Το μεταφέρει στο δωμάτιό του, τον δένει στα πόδια του κρεβατιού του και γυρίζει στο σαλόνι που βρίσκεται ο Γιώργος με τον Γολιάθ και τα άλλα παιδιά. «Μανούλα μου», λέει, «τι θα τους κάνουμε τώρα, Γιώργο?» «Ειδοποίησαν να έρθουν να τους πάρουν για να τους μεταφέρουμε στην Αίγυπτο. Δεν μπορούμε βέβαια να τους σκοτώσουμε. Αν όμως οι πράκτορες συμμάχων αργήσουν να έρθουν, θα τους δικάσει στο δικαστήριο των Πατριωτών αύριο το πρωί». Ο Γολιάθ ανοίγει τα μάτια του, κοιτάζει αγρία γύρω και λέει με τη βροντερή φωνή του: «Πεινάω, δώστε μου να φάω». Κάνει ο Σπίθας, «πεινάει το πουλάκι μου». «Αμέσως». «Μια μερίδα του πουλιού το γάλα». «Αμέσως». Τρέχει στην κουζίνα και γυρίζει σε λίγο με ένα πιάτο που περιέχει λίγη σούπα από αλεύρι που έχει βράσει η Κατερίνα ως πρωινό ρόφημα του Σπίθα. Ακουμπάει το πιάτο πάνω στο τραπέζι κοντά στο Γολιάθ και έπειτα πηγαίνει στο λουτρό και παίρνει από τον ντουλάπι του φαρμακείου ένα σταγονόμετρο. «Έλα να σε ταΐσω, πουλάκι μου, έλα, Γολιάθ μου». Ρουφάει με τον σταγονόμετρο λίγη σούπα, πλησιάζει στο Γολιάθ και του αδειάζει το σταγονόμετρο στο στόμα. «Σπίθα», μου γκρίζει ο κολοσσός, «μην μου το κάνεις αυτό. Πεινώ, δεν βλέπεις ότι υποφέρω? Πεινώ». «Πίνας, Γολιαθάκι μου», κάνει ο Σπίθας με συμπόνια, «αμέσως», και του αδειάζει ένα ακόμη σταγονόμετρο στο στόμα. Ο Γολιάθ αφήνει ένα ουρλιαχτό πεινασμένου λύκου και προσπαθεί μάταια να απαλλαγεί από τα δεσμά του. Ο Γιώργος λέει: «Σπίθα, σταμάτα. Δεν πρέπει να μιμούμαστε τους Δήμιους. Ξέρω ότι σε βασάνισαν και εσένα με αυτόν τον τρόπο, μα δεν πρέπει να κάνουμε κι εμείς το ίδιο». Και λέει στο Γολιάθ:
Δεν έχουμε να σου δώσουμε τίποτα να φας και σε αυτό είσαι εσύ και η δική σου υπεύθυνη. Μας πήρατε όλα τα τρόφιμα και μας έχετε αφήσει να πεθάνουμε σιγά σιγά από την πείνα. Σπίθα, πρόσεχε τον, πηγαίνω να κουβεντιάσω λίγο με το Σπουργίτη. Θέλω να του κάνω μερικές ερωτήσεις. Μα όταν ακολουθούμε ένας από τα άλλα παιδιά βγαίνει στο δωμάτιο που είναι δεμένος ο Σπουργίτης, δεν βρίσκει εκεί το βοηθό του Γολιάθ. Την ίδια στιγμή κρότη ακούγονται από το μέρος που βρίσκεται ο Σπίθας με τον Γολιάθ. Γυρίζουν και τρέχουν μαζί προς τα εκεί, μπαίνουν στο δωμάτιο και αντικρίζουν το Σπίθα που έχει αρπάξει στο Σπουργίτη και σφυροκοπεί με τις γροθιές του την τεράστια μύτη του βοηθού του απάνθρωπου. Καθώς μπαίνουν τα άλλα παιδιά, ο Σπίθας δίνει στο Σπουργίτη μια τελευταία γροθιά και το στέλνει να κυλιστεί ανέστητο στην άλλη άκρη του δωματίου. Τι συνέβη, Σπίθα, ρωτάει ο Γιώργος. Πώς βρέθηκε εδώ ο Σπουργίτης? Ξέρω κι εγώ, κάνει το αδιάκοπο πεινασμένο και καθυστερημένο στο μυαλό παιδί. Φαίνεται ότι λύθηκε και ξαφνικά πήδησε μέσα στο δωμάτιο αυτό από το παράθυρο και ρίχθηκε πάνω μου. Χάλασε ο κόσμος. Δεν μπορώ να καταλάβω πως ο Σπουργίτης, αφού τον έφαγα και τον χώνεψα, όχι μόνο ζει ακόμα, αλλά και ζητάει και καυγάδες. Ο Γιώργος χαμογελάει και λέει: Άφησε τις βλακίες, Σπίθα. Παιδιά, βοηθήστε με να δέσω καλά το Σπουργίτη. Ελπίζω να στείλουν γρήγορα να τους πάρουν. Στο μεταξύ πρέπει να τους βρούμε καλά. Θα κάνουμε βάρδιες με τη σειρά μας. Οι ώρες περνούν και οι πράκτορες των συμμάχων δεν έχουν στείλει ακόμη να παραλάβουν το Γολιάθ. Ο Γιώργος τηλεφωνεί και ξανατηλεφωνεί, μα παίρνει πάντα την ίδια απάντηση. Το υποβρύχιο που πρόκειται να παραλάβει το Γολιάθ έχει συναντήσει εμπόδια και δεν έχει φτάσει στον προορισμό του. Έτσι τα Ελληνόπουλα εξακολουθούν να φρουρούν άγρυπνα τους δύο χιτλερικούς βασανιστές και δίμνους. Νυχτώνει και οι δρόμοι της Αθήνας ερημώνουν από τους διαβάτες. Μέσα στο σπίτι τους τα παιδιά περιμένουν με αγωνία τη στιγμή που θα παραδώσει το Γολιάθ και το βοηθό του. Ο Γιώργος βασανίζεται από ένα παράξενο προαίσθημα. Έχει την εντύπωση ότι κάτι θα συμβεί, ότι τα παιδιά θα διατρέξουν σοβαρό κίνδυνο αν ο Γολιάθ δεν παραδοθεί εγκαίρως στους συμμάχους. Πραγματικά τα κακά προαισθήματα του παιδιού φάντασμα δεν αργούν να γίνουν πραγματικότητα. Είναι η σειρά του Σπίθα να φρουρήσει τους δύο εχμαλώτους. Τα άλλα παιδιά έχουν αποσυρθεί στα δωμάτια τους και κοιμούνται, περιμένοντας να έρθει η σειρά τους. Ο Σπίθας, καθισμένος σε μια καρέκλα απέναντι στο Γολιάθ και στο Σπουργίτη, μασουλάει ένα κομμάτι γαλέτα, προσπαθώντας να ξεγελάσει την πείνα του και διηγείται στο Σπουργίτη ιστορίες από τα γεύματα στα οποία έχει πάρει μέρος. Μια φορά του λέει, που έτυχε να βρεθώ μαζί με το παιδί φάντασμα στην Ιαπωνία, μας προσκάλεσε στο μέγαρό του ένας πολύ πλούσιος Ιαπωνέζος και μας έκανε το τραπέζι. Μανούλα μου, τι φαγητά ήταν εκείνα! Γουρνόπουλα ψητά, κοτόπουλα της σούβλας, τυριά κάθε είδους, φρούτα, πάπιες παραγεμισμένες με ρύζι και κάστανα. Πάψε, φωνάζει ο Γολιάθ, που τρέμει ολόκληρος από την πείνα που το βασανίζει. Πάψε. Παρατάτε με ήσυχο, γριλίζει ο Σπίθας. Βούλωσε τα αυτιά σου, αν δεν θέλεις να μ' ακούς. Λοιπόν, Σπουργίτη, έφαγα με την ψυχή μου. Με πιάνει λιγούρα να το σκέπτομαι. Εκείνο όμως που δεν θα ξεχάσω ποτέ ήταν μια πέρδικα που την είχαν ενεψίσει με τον πιο πρωτότυπο τρόπο του κόσμου. Μέσα στην πέρδικα είχαν βάλει ένα σικοφάγο, μέσα στο σικοφάγο ένα κοτσίφι, μέσα στο κοτσίφι ένα ορτίκι, μέσα στο ορτίκι ένα Σπουργίτη, μέσα στο Σπουργίτη ένα τρυποκάριδο και μέσα στο τρυποκάριδο ένα καρύδι. Σε κάθε μπουκιά που έτρωχα ένιωθα την ανάγκη να σηκωθώ και να χορέψω τη χαρά μου. Καθώς ο Σπίθας μιλάει, οι μειώνες του πεινασμένου γίγαντα σηκώνται τρομακτικά. Ξαφνικά ένα κράχ ακούγεται και τα σκοινιά που τον δένουν σπάζουν. Πριν ο Σπίθας προλάβει να καταλάβει και να αντιδράσει, ο απάνθρωπος πετάγεται όρθιος, κάνει 2 βήματα προς το μέρος του και η πελώρια γροθιά του σηκώνεται και πέφτει σαν σφυρί πάνω στο κεφάλι του παιδιού. Ο Σπίθας αφήνει ένα παραπονιάρικο βοκητό και χάνει τις αισθήσεις του. Με γοργές κινήσεις ο Γολιάθ λύνει το Σπουργίτη και λέει: Πάμε. Πρέπει να φύγουμε πριν οι άλλοι καταλάβουν τι συνέβη. Ίσως μάλιστα προλάβουμε να. Δεν προλαβαίνει να αποτελειώσει τη φράση του. Η πόρτα του δωματίου ανοίγει και η Κατερίνα κάνει την εμφάνισή της. Είναι η σειρά της να φρουρήσει στους εγμάλωτους. Τα μάτια της ανοίγουν διάπλατα στο αντίκρισμα των ελευθέρων πια Γερμανών και το πρόσωπό της χλωμιάζει. Το στόμα της ανοίγει για να φωνάξει. Μα Γολιάθ δεν της δίνει καιρό. Με ένα πήδημα βρίσκεται κοντά της και η χερούκλα του χτυπάει βαριά την Ελληνοπούλα στο κεφάλι. Κατερίνα χάνει τις αισθήσεις της. Ο Γολιάθ την αρπάζει πριν το κορμί της βροντίσει χάμω και κατευθύνεται προς το παράθυρο. Ο Σπουργίτης έχει στο μεταξύ ανοίξει το παράθυρο και ο απάνθρωπος πηδάει έξω. Ο Σπουργίτης τον ακολουθεί. Μέσα στο σπίτι αντιχούν καραβιές. Είναι ο Διαβολάκος που έχει ξυπνήσει και αυτός και έχει αντιληφθεί αυτό που συνέβη. Τρέχει στο δωμάτιο και βλέπει το Σπίθα ανέστητο,
πηδάει από το παράθυρο και βλέπει τον Γολιάθ και τον Σπουργίτη να φεύγουν τρέχοντας, κουβαλώντας μαζί τους την Κατερίνα. Χωρίς να χάσει την ψυχραιμία του, τραβάει από την τσέπη του τη σφεντόνα του, βάζει στο πετσάκι της μια μπαλίτσα μολυβένια, σημαδεύει και στέλνει την μπαλίτσα πίσω από τους δύο Γερμανούς δίμνους. Η μπαλίτσα σχίζει τον αέρα και πηγαίνει και χτυπάει το Σπουργίτη στο πίσω μέρος του κεφαλιού του, ακριβώς στη βάση του κρανίου. Ο λιγνός βοηθός του Γολιάθ με τα διαβολικά μάτια και τη μεγάλη κομική μύτη σηκώνει τα χέρια του ψηλά, κάνει μια στροφή και ζοριάζεται χάμω χωρίς να προφέρει λέξη. Ο Γολιάθ βλέπει τον βοηθό του να πέφτει, μα δεν σταματάει. Δεν μπορεί να το βοηθήσει γιατί από την άλλη γωνία έχει κάνει την εμφάνισή του το παιδί φάντασμα που έχει κάνει το γύρο τετραγώνου για να βγει μπροστά. Ο Γολιάθ κοιτάζει πίσω και ο Σπίθας έχει πηδήσει από το παράθυρο και κρατάει ένα πιστόλι. Ο Κολοσσός παίρνει την απόφασή του. Γυρίζει δεξιά, πηδάει μέσα σε μια αυλή, τη διασχίζει και αρχίζει να ανεβαίνει στην ταράτσα μιας πολυκατοικίας από την εξωτερική σιδερένια σκάλα. Ο Γιώργος σηκώνει το πιστόλι του, πυροβολεί, μα δεν πετυχαίνει το στόχο του. Φοβάται πως χτυπήσει την αγαπημένη του και η σφαίρα περνάει δύο σπιθαμές δίπλα από το κεφάλι του Γολιάθ. Με γρυλίσματα άκρου του θηρίου, ο πράκτορας του Χίτλερ φωνάζει προς τα κάτω. Αν δοκιμάσετε να ανεβείτε εδώ, θα πετάξω την Κατερίνα κάτω. Την ίδια στιγμή όμως η Κατερίνα, που έχει αρχίσει να συνέρχεται από το χτύπημα, απλώνει τα μπράτσα της και εφαρμόζει στο γίγαντα μια λαβή ιαπωνικής πάλης που κάνει βοκητά να βγουν από το στήθος του γίγαντα. Ο Γολιάθ την παρατάει και η Κατερίνα βρίσκει την ευκαιρία να φωνάξει. Τον κρατάμε, παιδιά, τον κρατάμε, θα. Η φωνή της πνίγεται μέσα στο λαρύγγι της. Ο Γολιάθ την έχει αρπάξει και τη σπρώχνει προς το πεζούλι της ταράτσας, φύγοντας στο λαιμό και μουγκρίζοντας. Θα εκδικηθώ σκληρά. Θα πεθάνεις, καταραμένη Ελληνοπούλα. Φτάνουν έτσι στο πεζούλι της ταράτσας και ο Γολιάθ ετοιμάζεται να γκρεμίσει κάτω τη μισολιπόθυμη Κατερίνα όταν από τη σκάλα ξεπροβάλλει το κεφάλι του διαβολάκου. Το παιδί κρατάει τη σφεντόνα του έτοιμη και μόλις βλέπει το τρομακτικό θέαμα, σημαδεύει και αφήνει το λάστιχο. Η μπαλίτσα σκίζει τον αέρα και πηγαίνει να χτυπήσει το Γολιάθ στο κεφάλι. Ο γίγαντας βογκάει από τον πόνο και ζαλισμένος παρατάει την Ελληνοπούλα που μένει μετέωρη πάνω στο πεζούλι ανάμεσα στον κρεμό και στην ταράτσα. Φέρνει τα χέρια του στο κεφάλι του, μουγκρίζει στα βόθη και γυρίζει στο διαβολάκο. Είναι αποφασισμένο να ξεκάνει το διαβολεμένο εκείνο παιδάκι που με τη σφοντόνα του έχει ματαιώσει τόσες φορές στα σχέδιά του. Θέλει να σκοτώσει το παιδί εκείνο που πολλοί έχουν αρχίσει να το ονομάζουν νέο παιδί φάντασμα γιατί στην πονηρία και στην τόλμη μοιάζει του Γιώργου. Την ίδια στιγμή όμως από τη σκάλα της ταράτσας ξεπροβάλλει ο Σπίθας. Το αδιάκοπα πεινασμένο και καθυστερημένο στο μυαλό παιδί τρέμει από το θυμό του και κρατάει στα χέρια του ένα πιστόλι. Στο αντίκρισμα του Γολιάθ καταλαβαίνει ότι έφτασε η τελευταία του στιγμή. Δεν προλαβαίνει να φτάσει στο Σπίθα και να τον αρπάξει πριν αυτός πιέσει τη σκανδάλη. Και τότε κάνει κάτι απροσδόκητο. Γυρίζει απότομα και πηδάει στο κενό. Το ύψος είναι πολύ μεγάλο και ο Σπίθας με το διαβολάκο τρέχουν στην άκρη της ταράτσας, βέβαιοι ότι θα τον δουν τον απάνθρωπο να συντρίβεται κάτω στο δρόμο. Με αυτό που βλέπουν, τους κάνει να γουρλώσει τα μάτια τους από έκπληξη και να σφίξει τα δόντια τους από απογοήτευση. Ο Γολιάθ δεν πέφτει στο δρόμο. Στο πέσιμό του, ο Κολοσσός έχει συναντήσει τα καλώδια του τηλεφώνου και έχει πιαστεί από αυτά. Με κινήσεις των χεριών του, κάνοντας μεγάλες απλωτές, απομακρύνεται γοργά. Ο Σπίθας χαμηλώνει το κεφάλι το πιστόλι του για να πυροβολήσει, μα είναι πια πολύ αργά. Ο Γολιάθ έχει φτάσει σε ένα στήλο, αρπάζεται από αυτόν και αφήνει το βαρύ κορμί του να γλιστρήσει κάτω. Ο διαβολάκος κοιτάζει προς τα δεξιά του και αφήνει μια φωνή τρόμου. Κατερίνα, φωνάζει, θα πέσει στο κενό. Πράγματι η Ελληνοπούλα που είναι μετέωρη πάνω στο πεζούλι με τις αισθήσεις της χαμένες πάλι, βγαίνει σιγά σιγά προς τα έξω και σε μερικά δευτερόλεπτα είναι φανερό ότι θα πέσει στο κενό. Με δύο πηδήματα ο διαβολάκος και ο Σπίθας φτάνουν κοντά της και την αρπάζουν από τα πόδια. Την τραβούν πίσω και την ξαπλώνουν στις πλάκες της ταράτσας. Τη συνεφέρουν δίνοντάς της ελαφρά χαστούκια. Στο μεταξύ ο Γολιάθ έχει γλιστρήσει στον δρόμο κάτω και προσγειώνεται στις πλάκες του πεζοδρομίου. Προσγειώνεται και βρίσκεται φάτσα με φάτσα με το παιδί φάντασμα που έχει παρακολουθήσει το κατέβασμά του και περιμένει με το πιστόλι έτοιμο. Κάνε μου τη χάρη να σηκώσει ψηλά τα χέρια σου, Γολιάθ. Ή μάλλον κάνε μου τη χάρη να μην τα σηκώσει, να μην υπακούσεις και να μου δώσεις έτσι την ευκαιρία να σε πυροβολήσω. Ο απάνθρωπος σηκώνει αργά τα χέρια του και την επόμενη στιγμή συμβαίνουν μερικά πράγματα με τόση ταχύτητα ώστε σχεδόν με δυσκολία θα μπορούσε να παρακολουθήσει το μάτι. Ο Γιώργος νιώθει κάτι σκληρό να το χτυπάει στο κεφάλι από πίσω και ζαλισμένος πέφτει στα γόνατα βοκώντας από τον πόνο. Είναι ο Σπουργίτης, ο βοηθός του Γολιάθ που έχει συνέλθει στο μεταξύ από το χτύπημα που του έδωσε ο διαβολάκος με τη σφεντόνα του.
Ο Γολιάθ απλώνει το χέρι του, αρπάζει το πιστόλι του Γιώργου, το στρέφει προς το μέρος του ελληνικού Ελληνόπουλου και κάνει να πιέσει τη σκανδάλη. Μα δεν προλαβαίνει, λίγο πιο πέρα στέκει το ζουζούνι και έχει το φυσοκάλαμό του έτοιμο. Το φέρνει στο στόμα του και το φυσάει με όλη του τη δύναμη. Το μικροσκοπικό βέλος σκίζει τον αέρα, σφυρίζοντας, και πηγαίνει και καρφώνει στο μπράτσο το πλεισμένο χεριού του γίγαντα. Ένα τρομακτικό ουρλιαχτό βγαίνει από το λαρύγγι του πράκτορα του Χίτλερ. Τα δάχτυλά του ανοίγουν και το πιστόλι πέφτει χάμω. Πέφτει στη φούχτα σχεδόν του παιδιού φάντασμα που το αρπάζει στον αέρα. Ο Σπουργίτης γυρίζει το πιστόλι που κρατάει προς το μέρος του Γιώργου και πιέζει τη σκανδάλη. Όχι όμως πιο γρήγορα από το παιδί φάντασμα. Το πιστόλι του Γιώργου φτύνει πρώτο φωτιά, πυρωμένο ατσάλι και θάνατο, και ο βοηθός του Γολιάθ ο Σπουργίτης με τη διαβολική ψυχή σοριάζεται χάμω με ένα βόλι ανάμεσα στα γεμάτα κακία μάτια του. Ο Γολιάθ, βλέποντας να φτάνει για μία ακόμη φορά η τελευταία του στιγμή, κυριεύεται από τον δρόμο, γυρίζει με ένα πήδημα και δρασκελίζει έναν τοίχο μιας αυλής. Ο Γιώργος ετοιμάζεται να τον κυνηγήσει, μα την ίδια στιγμή φτάνουν στα αυτιά του ήχοι από μοτοσυκλέτες και αυτοκίνητα. Γερμανικά αποσπάσματα έρχονται να δουν τι σημαίνουν αυτοί οι πυροβολισμοί. «Γρήγορα, παιδιά», φωνάζει ο Γιώργος, «γρήγορα. Πρέπει να φύγουμε αμέσως». Ο Σπίθας με την Κατερίνα και το Διαβολάκο έχουν κατέβει από την πολυκατοικία και όλα τα παιδιά μαζί τρέχουν και χάνονται πίσω από την πρώτη γωνία που συναντούν. Ήταν καιρός. Μερικά λεπτά αργότερα, 2 αυτοκίνητα γερμάτα Γερμανούς και 3 μοτοσυκλέτες φτάνουν στο μέρος αυτό και αρχίζουν να ψάχνουν για να βρουν από πού προήλθαν οι πυροβολισμοί. Ο Γιώργος βρίσκεται σε άσχημη ψυχική κατάσταση. Ο Γολιάθ, χωρίς τον βοηθό του τώρα, έχει αρχίσει πάλι τη δράση του και δεκάδες Έλληνες συλλαμβάνονται και οδηγούνται σε εκτελεστικό απόσπασμα στις φυλακές ή στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Και ο Γιώργος με τους δικούς του δεν μπορεί να κάνει τίποτε. Δεν ξέρει που βρίσκεται ο Γολιάθ, που είναι το νέο καταφύγιο του απάνθρωπου, για να χτυπήσει το τέρας μέσα στην ίδια τη φωλιά του και να το ξοντώσει. Έρχεται μέσα στο σαλόνι του νέου σπιτιού, όπου έχει εγκατασταθεί μαζί με τους φίλους του και μουρμουρίζει. Τόσοι δικοί μας χάνονται και εμείς δεν μπορούμε να κινήσουμε το δαχτυλάκι μας για να τους βοηθήσουμε. Τι να κάνω, Θεέ μου, τι να κάνω. Ο Σπίθας, που είναι καθισμένος σε μια πολυθρόνα και γλύφει τα δάχτυλά του για να ξεγελάσει την πείνα που τον βασανίζει, μουρμουρίζει. Μανούλα μου, ας ήξερα από πού παίρνει τα τρόφιμα το Γολιάθ, να πάρω κι εγώ μερικά. Σκέψου πόσα τρόφιμα θα παίρνει κάθε φορά. Είναι και αυτός μεγάλος φαγάς. Ολόκληρο φορτίο θα χρειάζεται κάθε ημέρα για να χορταίνει. Ο Γιώργος φωνάζει ξαφνικά. Σπίθα, είσαι σπουδαίος. Η ιδέα σου είναι μεγαλοφυής. Ποτέ δεν θα περνούσε από το μυαλό μου η σκέψη να βρω το Γολιάθ με αυτόν τον τρόπο. Ο Σπίθας δεν καταλαβαίνει τι ακριβώς θέλει να πει ο Γιώργος. Κάνει χαζά. Σπουδαία ιδέα, Θα μπορούσα να βρω από πού παίρνει τα τρόφιμα το Γολιάθ. Θα μπορούσα να βρούμε και τον ίδιο, συμπληρώνει ο Γιώργος. Μπράβο, Σπίθα. Και αρπάζει το τηλέφωνο, συνθέτει ένα αριθμό και λέει στη συνθηματική γλώσσα των Ελλήνων πατριωτών. Εδώ, παιδί φάντασμα, θέλω να κινητοποιηθούν όλοι οι δικοί μας που δουλεύουν σε γερμανικές αποθήκες τροφίμων, να έχουν τα μάτια τους 14 και να μας πληροφορούν αμέσως για κάθε αποστολή τροφίμων που ξεπερνά τα κανονικά όρια. Η σκέψη μου είναι η ακόλουθη. Από κάπου ο Γολιάθ παίρνει τα τρόφιμά του και, καθώς είναι τρομερός φαγάς, θα παίρνει ασφαλώς μαζεμένα τρόφιμα κάθε ημέρα. Θα καταφέρουμε να μάθουμε από τα φέρνει, θα μπορέσουμε να φτάσουμε στον ίδιο. Ο Θρασίδηλος Δήμιος κρύβεται γιατί ξέρει ότι αυτή τη φορά όλα θα πάρουν τέλος. Έχουν πεθάνει τόσοι εξαιτίας του και εξακολουθούν να πεθαίνουν κάθε μέρα τόσοι, ώστε είναι εγκληματικό εκ μέρους μας να μην μπορούμε να τον βρούμε και να το θέσουμε εκτός μάχης. Εντάξει, παιδί φάντασμα, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ο Σπίθας φουσκώνει το στήθος του και καμαρώνει. Είμαι αλήθεια σπουδαίος. Δεν ξέρω τι θα γινόσετε χωρίς εμένα. Είμαι ο εγκέφαλος της παρέας. Τα άλλα παιδιά βάζουν τα γέλια και ο Γιώργος λέει: Είσαι μάλλον το στομάχι της παρέας, Σπίθα. Μερικές ώρες αργότερα το τηλέφωνο κουδουνίζει διαπεραστικά. Ο Γιώργος το σηκώνει και τα μάτια του λάμπουν από χαρά όταν μια φωνή του λέει: Μου φαίνεται, παιδί φάντασμα, ότι έχουμε αυτό που ζήτησες. Ένα δικός μας που δουλεύει στην αποθήκη τροφίμων της λέσχης των Γερμανών αξιωματικών ανέφερε ότι κάποιος, του οποίου δεν ξέρει το όνομα, έρχεται και παίρνει κάθε πρωί γύρω στις 8 άφθονα τρόφιμα για κάποιον άλλον με διατακτική του φρουραρχείου. Δίνει τη διατακτική, παίρνει τα τρόφιμα και φεύγει με ένα μικρό αυτοκίνητο. Η διατακτική δεν αναφέρει κανένα όνομα, απλώς λέει: Παραδώσατε τη διαταγή του φερόντος την παρούσα τα κάτω τρόφιμα. Ίσως πρόκειται για το Γολιάθ.
Δεν αποκλείεται να πρόκειται για αυτόν, λέει ο Γιώργος. Θα φροντίσουμε να μάθουμε τι ακριβώς συμβαίνει με το μυστηριώδη αξιωματικό που τρώει τόσο πολύ. Ευχαριστώ. Φαίνεται ότι ανακαλύψαμε πάλι τα ίχνη του Γολιάθ, λέει, και αυτό χάρη στο Σπίθα με το αχόρταγο στο μάχη του. Άκου, Γιώργο, λέει το αδιάκοπο πεινασμένο παιδί. Αφού χάρη σε μένα ανακαλύψετε πάλι το Γολιάθ, θέλω να φάω όλα τα τρόφιμα που θα βρούμε στο σπίτι του. Αν το βρούμε πραγματικά, λέει ο Γιώργος, και αν σε αφήσει ο ίδιος, μπορείς να φας όσα τρόφιμα βρει στο σπίτι του. Πάμε τώρα να κοιμηθούμε, γιατί αύριο θα σηκωθούμε πολύ νωρίς. Την άλλη μέρα, στις 8 παρά 10, ένα κλειστό αυτοκίνητο σταματάει σε απόσταση από την πόρτα της αποθήκης τροφίμων της λέσχης των Γερμανών αξιωματικών. Στο βολάν του είναι καθισμένος ένας χοντρός νέος με στολή Γερμανού λοχεία. Στο πίσω κάθισμα βρίσκεται ένας νεαρός αξιωματικός με το βαθμό του λοχαγού. Ο χοντρός λοχείας κατεβαίνει, ανασηκώνει το σκεύασμα της μηχανής και αρχίζει να σκαλίζει τη μηχανή, που φαίνεται ότι έχει πάθει κάποια βλάβη. Ο φρουρός της εισόδου της αποθήκης πλησιάζει το αυτοκίνητο, χαιρετάει το λοχαγό στρατιωτικά και του λέει: Πάθατε καμία βλάβη, θέλετε βοήθεια? Όχι, ευχαριστώ, λέει ο λοχαγός, και ο φρουρός ξαναγυρίζει στη θέση του. Λίγα λεπτά αργότερα, ένα άλλο αυτοκίνητο σταματάει μπροστά στην πόρτα της αποθήκης. Ένας στρατιώτης βγαίνει από αυτό και μπαίνει στην αποθήκη. Έπειτα από 10 λεπτά ξαναβγαίνει φορτωμένος με διάφορα δέματα και μικρά κασόνια που είναι φανερό ότι είναι γεμάτα τρόφιμα. Ο χοντρός λοχείας ρίχνει μια ματιά προς το μέρος του και μουρμουρίζει: Μανούλα μου, όλα τα καλά του κόσμου, και έχω μια λιγούρα. Να μην με λένε Σπίθα, αν δεν καθαρίσω την κουζίνα του Γολιάθ σήμερα. Έτσι μου έρχεται να ορμήσω και να αρπάξω από τα χέρια του. Ήσυχα, Σπίθα, μουρμουρίζει ο λοχαγός αυστηρά, ήσυχα, θα χαλάσει τη δουλειά. Ο σοφέρ του άλλου αυτοκινήτου βάζει τα δέματα μέσα και ξαναμπαίνει στην αποθήκη, από όπου ξαναβγαίνει σε λίγο φορτωμένος με άλλα δέματα. Μανούλα μου, γκρίζει ο Σπίθας τρέμοντας. Δεν αντέχω άλλο, Γιώργο, δεν αντέχω άλλο. Ευτυχώς ο σοφέρ μπαίνει στο αυτοκίνητο και ξεκινάει και ο Σπίθας κάθεται με τη σειρά του στο βολάν του δικού του αυτοκινήτου και παίρνει το πρώτο από πίσω. Διασχίζουν ένα μεγάλο μέρος της Αθήνας και μπαίνουν τώρα στη λεωφόρο Κηφισίας. Ξαφνικά ο Σπίθας βλέπει το αυτοκίνητο και κόβει ταχύτητα και μπαίνει σε ένα πλάγιο δρόμο και σταματάει σε ένα άλλο αυτοκίνητο. Οι πόρτες ανοίγουν και ο Σπίθας και ο Γιώργος, που έχουν σταματήσει στη γωνία της λεωφόρου, βλέπουν κατάπληκτο Γολιάθ να βγαίνει από το άλλο αυτοκίνητο και με τη βοήθεια του στρατιώτη να μεταφέρει τα δέματα και τα τρόφιμα στο δικό του αυτοκίνητο. Σπίθα, λέει ο Γιώργος, πρόσεξε πολύ τώρα που θα ξεκινήσει το αυτοκίνητο του Γολιάθ. Θα τον παρακολουθήσεις έτσι ώστε να μην καταλάβει τίποτα. Λες να τα καταφέρεις καλά? Άκου, λέει, απαντάει ο Σπίθας, δεν θα πάρει χαμπάρι, θα δεις, μανούλα μου. Όσο σκέφτομαι ότι θα βρω στην κουζίνα τόσο τρόφιμα, μου έρχεται να βγάλω φτερά και να γίνω πουλί να τον παρακολουθήσω καλύτερα. 2 λεπτά αργότερα, το αυτοκίνητο του Γολιάθ ξεκινάει πραγματικά, ακολουθώντας κατεύθυνση αντίθετη από τη λεωφόρο. Το αυτοκίνητο των μεταφιασμένων παιδιών κυλάει έξω πίσω του. Ο Σπίθας φροντίζει να μείνει αρκετά πίσω ώστε να μην κινήσει τις υποψίες του Γολιάθ. Κάθε τόσο εξάλλου, ο Σπίθας βγαίνει από τον δρόμο που ακολουθεί ο Γολιάθ, κάνει μια μεγάλη βόλτα για να δώσει στον άνθρωπο την εντύπωση ότι δεν τον παρακολουθούν και ξαναβγαίνει πάλι στον ίδιο δρόμο για να συνεχίσει την παρακολούθηση. Τέλος, μισή ώρα έπειτα από τη συνάντησή του με το άλλο αυτοκίνητο, ο Γολιάθ φρενάρει μπροστά σε ένα σπίτι της Αγίας Παρασκευής. Ο Σπίθας, κυμμένος πάνω στο βολάν του, προσπερνάει, συνεχίζει τον δρόμο του και σταματάει μέσα σε ένα μικρό πλάγιο δρόμο. Τα παιδιά κατεβαίνουν και γυρίζουν πίσω με τα πόδια. Όταν φτάνουν στον δρόμο όπου έχει σταματήσει ο Γολιάθ, βλέπουν το αυτοκίνητό του είναι τώρα άδειο. Ο απάνθρωπος έχει μπει στο σπίτι του, κουβαλώντας τα τρόφιμά του. Περίφημα, λέει ο Γιώργος. Ανακαλύψαμε επιτέλους πού μένει ο Γολιάθ. Ας γυρίσουμε τώρα στο αυτοκίνητό μας. Θα ειδοποιήσουμε και άλλους δικούς μας και απόψε ο Γολιάθ θα πάψει να υπάρχει. Τι κάνει ο Σπίθας? Τρελάθηκες, Γιώργο? Τον αφήσουμε να καταβροχθεί στο μεταξύ εκείνες τις λιχουδιές. Ως το βράδυ θα έχει αφήσει τίποτε. Δηλαδή, θέλεις να με κάνεις να πεθάνω από την πείνα? Να σου πετύχει, φίλος. Σπίθα, κάνει αυστηρά ο Γιώργος. Το στομάχι σου θα κοιτάξουμε τώρα ή την αποστολή μας? Το στομάχι μου, δηλώνει κατηγορηματικά το αχόρταγο παιδί. Γιατί δηλαδή, έχεις προηγούμενο με το στομάχι μου, Γιώργο? Εσύ μπορείς να φύγεις, μα εγώ δεν θα το κουνήσω από εδώ, αν δεν βάλω στο χέρι τα τρόφιμα του Γολιάθ. Ξέρεις τι θα πει να πεινάς, και ξέρεις ότι λίγα μέτρα πιο πέρα ένας άλλος τρώει τον περίδρομο? Και πριν προλάβει ο Γιώργος να το σταματήσει, ταχύνει το βήμα του και προχωρεί προς το σπίτι που του είδαν να μπαίνει ο Γολιάθ. Σταματάει μπροστά στην πόρτα του κήπου, πιάνει τα από τα κάγκελά της, σκαρφαλώνει γοργά και πηδάει μέσα.
Ευτυχώς δεν τον βλέπει κανένας. Ο Γιώργος μένει για μερικές στιγμές αναποφάσιστος, βλέποντας το Σπίθα να διασχίζει τον κήπο του Γολιάθ. Έπειτα ανασηκώνει τους ώμους του και ακολουθεί το χοντροκέφαλο Σπίθα. Δεν μπορεί να εγκαταλείψει το φίλο του. Ξέρει ότι όταν ο Σπίθας είναι πεινασμένος και βρίσκεται κοντά σε φαγητά, τίποτε στον κόσμο δεν μπορεί να τον σταματήσει, ούτε ο θάνατος. Πριν μπει όμως, σταματάει, το μάτι του καρφώνεται σε ένα τηλεφωνικό θάλαμο που είναι στην επόμενη γωνία. Δεν θα ήταν άσχημο να κάνει ένα τηλεφώνημα στους δικούς του πριν μπει στο σπίτι αυτό, που μπορεί να είναι σωστή παγίδα. Στο μεταξύ, ο Σπίθας έχει διασχίσει τον κήπο και έχει φτάσει στην πόρτα του σπιτιού του Γολιάθ. Εκεί διστάζει για μια στιγμή και μένει ακίνητος με το αυτί του στημένο. Ακούει βαριά βήματα μέσα στο σπίτι και πότε ένα βήξιμο που θυμίζει συναχωμένο λιοντάρι που προέρχεται ασφαλώς από το λαρύγγι του Γολιάθ. Αφήνει την πόρτα αυτή και κάνει το γύρο του σπιτιού. Πλησιάζει στην πίσω πόρτα και ένα μουγκριτό αναπηδάει από το στήθος του. Ως μέσα από φαγητά τον χτυπούν στα ρουθούνια. Ως μέσα από ζαμπόν, μορταδέλα, ψητό κρέας, τυριά, φρούτα. Μανούλα μου, βογκάει, είμαι στην πόρτα του παραδείσου. Τρέμουν τα πόδια μου από τη λιγούρα. Μέσα στο σπίτι φτάνουν ως αυτόν βήματα πιο βαριά και βυξίματα πιο δυνατά. Σίγουρα ο Γολιάθ είναι μέσα στην κουζίνα. Πιάνει το πόμολο και το γυρίζει. Η πόρτα υποχωρεί και ο Σπίθας μπαίνει σε μια μεγάλη κουζίνα. Ένας γίγαντας ο Γολιάθ, ο απάνθρωπος, είναι εκεί μέσα. Αδειάζει τα δέματά του από τα τρόφιμα και τοποθετεί πάνω σε ράφια ή μέσα στο ντουλάπι κονσέρβες, τυριά και άλλες παρόμοιες λιχουδιές. Δεν αντιλαμβάνεται την ίσο του Σπίθα γιατί καθώς ανοίγει η πόρτα τον πιάνει ένα δυνατός βήχας. Έτσι το αδιάκοπα πεινασμένο παιδί φτάνει πίσω του χωρίς αυτός να πάρει είδηση. Ο Σπίθας ξεχνάει τον κίνδυνο μπροστά στις νόστιμες λιχουδιές που αντικρίζει, σκύβει, παίρνει ένα κομμάτι ζαμπόν από το δέμα που έχει ανοίξει ο Γολιάθ, το φέρνει στο στόμα του και το καταβροχθίζει στραπιαία. Σκύβει πάλι. Με την πλάτη γυρισμένη προς το μέρος, το Γολιάθ σκύβει την ίδια στιγμή. Τα δάχτυλα του Σπίθα πιάνουν ένα κομμάτι τυρί. Τα δάχτυλα του Γολιάθ σφίγγουν μια κονσέρβα. Και ανορθώνονται και οι δύο, ο ένας για να καταβροχθίσει το τυρί και ο άλλος για να βάλει σε ένα ράφι την κονσέρβα. Ξανασκύβουν και απλώνουν τα χέρια τους μέσα στο δέμα. Αυτή τη φορά τα δάχτυλα του Σπίθα συναντούν τα δάχτυλα του Γολιάθ και σφίγγονται μεταξύ τους. Και ο ένας και ο άλλος νομίζει ότι έχει πιάσει κάτι φαγόσιμο. Τραβούν και οι δύο ταυτόχρονα, ανορθώνονται και ο Γολιάθ γυρίζει κατάπληκτος και γουλώνει τα μάτια του όταν διαπιστώνει ότι κρατάει το χέρι του Σπίθα. Ο Σπίθας πάλι, βλέποντας ότι κρατάει το χέρι του Γολιάθ και όχι τρόφιμα, γίνεται εξωφρενών. Πιστεύει ότι ο κολοσσός έχει κάνει πύριδες σε αυτό για να τον κάνει να πεθάνει από την πείνα. Το αίμα ανεβαίνει στο κεφάλι του Σπίθα και τα χείλη του τρέμουν από θυμό. Τραβάει το χέρι του στο στημένο Γολιάθ προς το μέρος του και τεινάζει το ίδιο προς τα πίσω. Το μέτωπο συναντάει το σαγόνι του Γολιάθ με τόση φόρα, στο κολοσσός συγκλονίζεται ολόκληρος και βογκάει σαν βόδι. Τα γόνατά του λυγίζουν και το βαρύ κορμί του σοριάζεται με βρόντος στο πάτωμα. Μανούλα μου, κάνει ο Σπίθας. Και ρίχνεται με μανία στο καταβρόχθισμα των τροφίμων του Γολιάθ. Τα σαγόνια του δουλεύουν με θόρυβο ατμομηχανής και κάνουν θόρυβο που θυμίζει κάρο φορτωμένο με παλιοσίδαρα που κυλάει πάνω σε ανώμαλο δρόμο. Με το σώμα του μπουκωμένο μουρμουρίζει από ικανοποίηση ένα τραγουδάκι που σκαρώνει ο ίδιος. Ο Γολιάθ ο φίλος, που άγριος ήταν σκύλος, έγινε τώρα αρνή και ήσυχα ροχαλίζει ενώ καταβροχθίζει ο Σπίθας στο φαΐ και γελάει. Χαχαχα. Είμαι καλός στα ποίηματα και στα καλαμπούρια. Χαχαχα. Ενώ τρώει και γελάει έτσι, δεν καταλαβαίνει ότι ο Γολιάθ έχει σηκωθεί από χάμω και στέκεται πίσω του με την πελώρια γροθιά του υψωμένη. Τα μάτια του γίγαντα είναι δύο αναμένα κάρβουνα. Το στόμα του έχει σπαστεί από λύσα και το σώμα του τρέμει. Σηκώνει τη γροθιά του και την κατεβάζει με δύναμη πάνω στο κεφάλι του Σπίθα. Κάτι αλόκοτο συμβαίνει. Το χοντροκάφκαλο κρανίο του Σπίθα δεν παίρνει αμέσως είδηση αυτό που έγινε. Το αχόρταγο παιδί εξακολουθεί για μερικές στιγμές να τρώει και να μουρμουρίζει. Ζαμπόν και μορταδέλα, τι νόστιμα, τι τρέλα, τι. Παρατάει ένα κομμάτι τυρί που κρατάει, γουλώνει τα μάτια του, αφήνει ένα βουκητό που θυμίζει γελάδα και χάνει τις αισθήσεις του μουρμουρίζοντας. Το τυρί με χτύπησε. Πρώτη φορά είδα τυρί να δίνει τέτοιες γροθιές. Αφέζοντας από μανία, ο κτηνώδης γίγαντας αρπάζει μια τεράστια κουτάλα από τον τοίχο, τη σηκώνει ψηλά και ετοιμάζεται να σπάσει με αυτή με ένα τρομερό χτυπήμα το κεφάλι του ανέστητου παιδιού. Μα ένα χέρι συγκρατεί το δικό του και μια φωνή λέει δίπλα στα αυτή του. Ήσυχα, Γολιάθ.
έτσι περιποίησε τους φίλους. Ο κολοσσός μαρμαρώνει. Η φωνή του παιδιού φάντασμα. Το δαιμονισμένο Ελληνόπουλο στέκεται πίσω του και κάτι σκληρό είναι ακουμπισμένο στην πλάτη του, σίγουρα το πιστόλι του Γιώργου. Μα δεν είναι εύκολος αντίπαλος ο Γολιάθ. Αφήνει την κουτάλα να πέσει και κάνει μια στροφή γύρω από τον εαυτό του τόσο απότομη, ώστε ο Γιώργος δεν προλαβαίνει να πάρει τα μέτρα του. Τα χέρια του Γερμανού πλωμένα χτυπούν το Ελληνόπουλο και καθώς αυτός περιστρέφεται, το εξφεντονίζουν στην άλλη άκρη της κουζίνας. Ο Γολιάθ δεν αφήνει να πάει χαμένη ευκαιρία. Με δύο πηδήματα βρίσκεται κοντά στον Γιώργο και σηκώνει το δεξιό του πόδι για να χτυπήσει το ηρωικό παιδί με τη φτέρνα του και να το συντρίψει. Μα και ο Γιώργος δεν είναι εύκολος αντίπαλος. Απλώνει τα χέρια του, πιάνει το παπούτσι του Γολιάθ από τη φτέρνα και από τη μύτη, του γυρίζει απότομα και σπρώχνει. Αυτό είναι μία από τις πιο επικίνδυνες λαβές της ιαπωνικής πάλης. Ο Γολιάθ χάνει την επαφή του με το πάτωμα, τεινάζεται προς τα πίσω και πέφτει χάμω βαριά. Μένει ακίνητος ζαλισμένος από το χτύπημα. Ο Γιώργος ανασηκώνεται και σκύβει για να πάρει το πιστόλι που του έχει ξεφύγει από το χέρι. Μα ο Γολιάθ δεν τον αφήνει. Κυλάει το κορμί του προς το μέρος του, αρπάζει το Ελληνόπουλο και από το λαιμό του και το εφαρμόζει ένα από τα πιο τρομερά κεφαλοκλειδώματα που υπάρχουν. Ο Γιώργος νιώθει τον κόσμο να χάνεται από μπροστά του. Η ανάσα του κόβεται. Τα μάτια του θολώνουν, τα πνευμόνια του πονούν και τα μέλη του σώματός του λύνονται. Στα αυτιά του αντιχούν χιλιάδες καμπάνες και μπροστά του σφουγγυρίζουν εκατοντάδες ύλη. Καταλαβαίνει ότι είναι χαμένος. Δεν μπορεί να αντισταθεί στην τρομακτική δύναμη του κολοσσού. Μερικά λεπτά ακόμη και θα ταξιδέψει για τον άλλο κόσμο. Νιώθει να βυθίζεται σε μια άβυσσο κατάμαυρη χωρίς τέλος. Ξαφνικά αισθάνεται τα δάχτυλά του να συναντούν το λαιμό του κτηνώδους αντιπάλου του. Νιώθει κάτω από τα δάχτυλά του να χτυπάει μια αρτηρία. Το θολωμένο του μυαλό θυμάται ότι μερικά λόγια που του είχε πει κάποτε ένας Αμερικανός αξιωματικός καθηγητής της Ιαπωνικής πάλης του είχε διδάξει μερικά δύσκολα κόλπα. Υπάρχει στο λαιμό του ανθρώπου ένα σημείο κοντά στην αρτηρία που είναι τόσο ευαίσθητο ώστε αρκεί μια πίεση για να χρηστεύσει για μερικές στιγμές τον αντίπαλό σου. Τη συμβουλή αυτή προσπαθεί τώρα να εφαρμόσει το Ελληνόπουλο πριν βυθιστεί στον ύπνο και στο θάνατο. Τα δάχτυλά του ψάχνουν και βρίσκουν το σημείο αυτό. Πιέζει τη στιγμή ακριβώς που έχει αρχίσει να χάνει τις αισθήσεις του. Πιέζει και ακούει το φωκητό του Γολιάθ, σημάδι ότι το κόλπο έπιασε. Νιώθει το σφίξιμο του γίγοντα να χαλαρώνεται και ο Γιώργος πέφτει προς τα πίσω και μένει ακίνητος στο πάτωμα, ενώ ο Γολιάθ πέφτει από την άλλη μεριά κατάπληκτος, αστισμένος και με τα χαρακτηριστικά του σπασμένα από τον πόνο. Για μερικές στιγμές οι δύο αντίπαλοι μένουν ασάλευτοι χάμω, ο ένας κοντά στον άλλον. Έπειτα ο Γολιάθ πετάγεται όρθιος και δοκιμάζει να αρπάξει τον Γιώργο πάλι. Μα το παιδί φάντασμα σκύβει απότομα, ξεφεύγει κάτω από τα πλωμένα του χέρια και τον αρπάζει από τα πόδια. Για μία ακόμη φορά ο κολοσσός οριάζεται με βρόντο χάμο και ο Γιώργος ρίχνεται πάνω του, τον αρπάζει και με τη σειρά του του εφαρμόζει μια εξαθρωτική λαβή. Την ίδια στιγμή ο Σπίθας ανοίγει τα μάτια του. Βλέπει αυτό που συμβαίνει, πετάγεται όρθιος και αρπάζει τη μεγάλη κουτάλα. Πηγαίνει, παραπατώντας ακόμη τη ζάλη κοντά του, σηκώνει ψηλά την κουτάλα και την κατεβάζει με όλη του τη δύναμη πάνω στο κεφάλι του γίγαντα. Την τελευταία στιγμή όμως, καθώς η κουτάλα κατεβαίνει με φόρα, οι αντίπαλοι μετακινούνται απότομα και η κουτάλα αντί να χτυπήσει το Γολιάθ, χτυπάει το παιδί φάντασμα στο κεφάλι, ακριβώς πάνω από τα αυτή, σε ένα από τα πιο ευαίσθητα σημεία του κρανίου. Ο Γιώργος χάνει τις αισθήσεις του και ο Γολιάθ, παρατώντας τον ανέστητο πια αντίπαλό του, γυρίζει στο Σπίθα που έχει μείνει μαρμανωμένος, μην μπορώντας να καταλάβει πως, αφού χτύπησε το Γολιάθ, έχασε τις αισθήσεις του ο Γιώργος. Ο Γερμανός απλώνει το χέρι του, αποσπά την κουτάλα από το χέρι του Σπίθα, που δεν τη φέρνει, αποβλακωμένος καθώς είναι καμία αντίσταση, τη σηκώνει ψηλά και την κατεβάζει με δύναμη πάνω στο κεφάλι του. Μανούλα μου, κάνει ο Σπίθας, μανούλα μου. Κάτι με χτύπησε στο κεφάλι και σοριάζεται με τις αισθήσεις του χαμένες. Ο Γολιάθ κινείται γοργά, δένει και τους δύο αντιπάλους του και τους μεταφέρει έναν στο αυτοκίνητό του. Τους ρίχνει στο πίσω κάθισμα, κάθεται ο ίδιος στο βολάν και φεύγει. Μερικά λεπτά αργότερα, όταν φτάνουν οι ενισχύσεις που ζήτησε το παιδί φάντασμα τηλεφωνικός, οι πατριώτες βρίσκουν το σπίτι άδειο. Ο Σπίθας, ο Γιώργος και ο Γολιάθ έχουν εξαφανιστεί.